Σήμερα θα δούμε ακόμα ένα Excel Challenge, το Excel Challenge 31, στο οποίο μας ζητά, έχοντας αυτά τα δεδομένα ημερομηνιών και τις αντίστοιχες τιμές revenue δίπλα, να αθροίσουμε ανά quarter της χρονιάς. Και μάλιστα μας λέει ότι μπορούμε να γνωρίσουμε το year part, μιας και όλες οι ημερομηνίες είναι στην ίδια χρονιά. Τώρα, κάποιος που κάνει αυτή την άσκηση συχνά θα μπορούσε να το κάνει με pivot αυτή την άσκηση, οπότε να κάνει ένα Ctrl-A και να πει από τις συντομεύσεις Alt-N για Insert, V για Pivot Table και T from Table Range και έπειτα να διαλέξει ότι θέλει να το ρίξει στο Existing Worksheet, να πατήσει OK, να πατήσει Data, Date και Revenue και μετά το μόνο που μένει να κάνει είναι να κάνει ένα group ανά quarters μόνο, OK, και βλέπουμε ότι έχει φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα πάρα πολύ γρήγορα. Τώρα, το μειονέκτημα εδώ είναι ότι αν αλλάξουν οι τιμές σε ένα από τα κελιά, αν φερειπίν πάνε κάπως έτσι, οι τιμές δεν θα ενημερωθούν εδώ παρά μόνο αν κάνουμε refresh. Τώρα, ας δούμε πάλι 9 Τετάρτου, ήταν 610 η original τιμή, άρα ας βάλουμε 610, ωραία, και να ξανακάνουμε ένα refresh για να είναι ομοιόμορφα όλα. Ωραία, τώρα, αν θέλαμε να το κάνουμε με βοηθό στήλη, θα πηγαίναμε στη διπλανή στήλη για να υπολογίσουμε σε ποιο quarter είναι και συνήθως τη φόρμουλα που βάζουμε είναι μία σύνθεση της μορφής αυτής, μία από τις πολλές, γίνεται και με μόντζουλο. Ανοίγουμε παρένθεση και χρησιμοποιούμε την συνάρτηση month για τις ημερομηνίες που θέλουμε, κλείνουμε την παρένθεση, διαιρούμε δια 3 για να σπάσουμε το χρόνο στα 3 και βλέπουμε ότι θέλουμε μόνο ακέραιες τιμές, άρα θα κάνουμε round up με το 0. Οπότε αυτό αμέσως αν το κάνουμε θα μας δώσει το Q, ας πούμε, το quarter στο οποίο ανήκει η κάθε τιμή. Και θα μπορούσαμε να κάνουμε με τη βοηθό κολόνα ένα unique εδώ των τιμών που βλέπουμε εδώ και να πούμε ότι OK, κάνε μου ένα submit του range αυτού του range του διπλανού όταν τα κριτήρια είναι τα διπλανά μας, θα βάλουμε το spin range εδώ και από που θα αθροίσεις από τη στήλη revenue. Οπότε κλείνοντας τις παρένθεση εδώ και εδώ με βοηθό στήλη θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό το αποτέλεσμα. Μας λείπει το Q εδώ πέρα από το τελικό αποτέλεσμα και θα μπορούσαμε να φέρουμε τους τίτλους από πάνω για να ξέρουμε τι βλέπουμε. Τώρα, ας πάμε ένα επίπεδο πιο πέρα και θέλουμε να πούμε ότι θέλουμε να το σπάσουμε σε μερικά κομμάτια για να το κάνουμε σε ένα single cell formula, δηλαδή να το ρίξουμε σε ένα κελί και να μας το φέρει όλο τον υπολογισμό. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Ας το σπάσουμε κομμάτι-κομμάτι. Για αρχή θέλουμε τις κεφαλίδες. Πώς μπορούμε να φτιάξουμε τις κεφαλίδες? Αν θέλαμε τις κεφαλίδες να τις βάλουμε σε μια φόρμουλα, θα ανοίγαμε μια αγγίλη, θα ανοίγαμε παρενθέσεις, θα βάζαμε τις λέξεις quarter και όποιες άλλες είναι οι κεφαλίδες μας. Εδώ με κόμμα στο δικό μου set θα πάει σε γραμμή, με ερωτηματικό θα πήγαινε σε διπλανή στήλη, με ερωτηματικό θα πήγαινε από κάτω γραμμή. Οπότε βάζουμε revenue και δεν μένει παρά να κλείσουμε αγγίλη και να πατήσουμε enter. Οπότε το έχει κάνει split σε δύο στήλες. Ωραία, πάμε να φτιάξουμε το Q1 έως 4. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Το 1 έως 4 είναι σχετικά εύκολο. Μπορούμε να το γράψουμε με μια sequence συνάρτηση. Γράφοντας 4, κλείνοντας παρένθεση και μας λείπει μόνο το Q. Πώς μπορούμε να βάλουμε το Q? Μπορούμε να το χειριστούμε σαν συμβολοσειρά. Άρα θα βάλουμε αυτάκια Q ampersand για να συνθέσουμε κομμάτια συμβολοσειρών και αμέσως τα αριθμητικά θα τα κάνει κείμενο και αμέσως βλέπουμε ότι τα πάει στην αριστερή μεριά, άρα το χειρίζεται σαν text. Πολύ ωραία. Άρα εδώ έχουμε Q1 έως Q4 και quarter ως revenue. Και μας μένει να φτιάξουμε το κυρίως
κομμάτι που κάνει τον υπολογισμό. Τώρα για αυτό το κομμάτι πρέπει να το σκεφτούμε λίγο. Τι θα θέλαμε ιδανικά? Θα θέλαμε μια συνάρτηση που να υπολογίζει αυτό εδώ. Το roundup το έχουμε, μπορούμε να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Το sequence θέλουμε να δούμε με το 4 μας εξυπηρέτησε, αλλά αν το βάζαμε να ελέγξει μια στήλη η οποία έχει 20 γραμμές και βάζαμε το sequence που έχει 4 γραμμές με την τιμή 4 πριν βάλουμε το Q, θα μας έσκαγε. Οπότε εδώ θα κάνουμε ένα μικρό trick, θα κάνω λίγο scroll down. Τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? Θα βάλουμε roundup, ό,τι είχαμε, και εδώ θα πούμε ένα ίσον sequence και θα κάνουμε ένα μικρό trick στο sequence. Θα αφήσουμε το rows κενό και θα βάλουμε το 4 στα columns. Άρα θα μας δώσει 1 έως 4 σε στήλες. Κλείνουμε την παρένθεση και πατάμε Enter. Εδώ τι μας έχει φτιάξει? Έχει φτιάξει true και όλα τα υπόλοιπα false, true και όλα τα υπόλοιπα false, ανά quarter. Άρα αν ήταν εδώ Q1, Q2, Q3, Q4 θα μπορούσαμε να αφήσουμε κάθετα και μετά τα αποτελέσματα τα κάνουμε transpose. Οπότε αυτό το trick θα εκμεταλλευτούμε και αν θα θέλαμε να φτιάξουμε τα αποτελέσματα, το true είναι 1 και το false είναι 0. Οπότε αν αυτά τα νούμερα τα πολλαπλασιάσουμε πρακτικά για να ενεργοποιήσουμε αυτό το 1-0 με τα actual data που έχουμε σε revenue, το β2-20, θα μας φέρει τα αριθμητικά. Άρα τώρα εδώ θέλουμε να πάμε και να αθροίσουμε αναστήλη. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Μπορούμε να το κάνουμε αυτό με μία συνάρτηση η οποία λέγεται by column δηλαδή. Άρα θα ανοίξουμε μία by column και θα πούμε η by column θα πάρει input αυτό εδώ το array που φτιάξαμε μόλις και κάπως θα πρέπει να το χειριστούμε. Για να το χειριστούμε θα βάλουμε μια λάμδα συνάρτηση. Εδώ θα με ρωτήσεις γιατί δεν έβαλες απευθείας sum. Δεν θα μπορούσε να παίξει sum σε τέτοιο array. Θα πρέπει να πάμε ξεχωριστά γιατί θα μας άθριζε όλο τον πίνακα των 20x4. Ενώ εμείς θέλαμε να πάρουμε αναστήλη αθροίσματα. Οπότε, τι θα κάνουμε? Θα βάλουμε λάμδα, tab, και εδώ θα πούμε ότι την κάθε στήλη που θα πάρεις μία-μία την ονοματίσουμε C για column ας πούμε, και τι θέλουμε να κάνει σε κάθε στήλη? Μια πάρα πολύ απλή πράξη, το sum. Άρα κλείνω το sum, κλείνω τη λάμδα, κάνουμε ένα Ctrl-Z για να φύγει το original copyright που μας βγάζει όταν βάζουμε παρένθεση C παρένθεση, ή μπορούμε να διαλέξουμε ένα άλλο όνομα μεταβλητή σε κάθε περίπτωση και αρχίζουμε και κλείνουμε παρενθέσεις μέχρι να φτάσουμε στο επιθυμητό. Νομίζω ότι εδώ θα είμαστε καλά. Ωραία. Οπότε μας έχει φέρει τα αθροίσματα που βλέπουμε και εδώ και το μόνο που μένει είναι να κάνουμε wrap αυτήν τη συνάρτηση σε μία transpose. Πολύ ωραία. Παίρνουμε αυτό εδώ το κελί, το βάζουμε εδώ, μεταφέρεται όλη η συνάρτηση και τώρα θέλουμε να συνθέσουμε αυτές τις συναρτήσεις. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Θα κάνουμε copy το πρώτο, copy το δεύτερο και copy το τρίτο και θα πάμε από κάτω να τα συνθέσουμε όλα μαζί. Τώρα, τι θέλουμε να κάνουμε? Όταν είναι ένα στοιχείο και ένα δεύτερο στοιχείο, εδώ θέλουμε να κάνουμε vertical stack. Και όταν είναι αυτό το στοιχείο με αυτό το στοιχείο, θέλουμε horizontal stack. Άρα πρέπει να ξεκινήσουμε με ένα vertical stack για να το χτίσουμε. Οπότε στο vertical stack θα χρησιμοποιήσουμε τώρα το Windows V για να μας φέρει τα προηγούμενα. Το πρώτο που θέλουμε να μας φέρει είναι αυτό. Θα διώξουμε το ίσον. Ωραία. Έπειτα θέλουμε να κλείσουμε την παρένθεση και μέσα εκεί στο δεύτερο κομμάτι να φτιάξουμε ένα horizontal stack ανοίγοντας κλείνοντας παρένθεση και πάμε να βάλουμε τα δύο elements. Τα δύο elements είναι τα εξής με Windows V. Το πρώτο είναι το Q και το sequence. Το έχω βάλει δύο φορές. Ωραία. Και το δεύτερο, αν σβήσουμε το ίσον, είναι κόμμα Windows V και πάμε και στο τελευταίο που είναι το transpose. Θα επεκτείνουμε λίγο τη φόρμουλά μας, θα σβήσουμε το ίσον, enter και με μία single share φόρμουλα παράγουμε όλο το αποτέλεσμα που ζητούσε η άσκηση.